Γεια! Σήμερα θα σας δείξω πως μια μπαταριούλα πολύ εύκολα, γιατί συνήθως χαλάνε και δεν αξίζει ο κόπος να τις αντικαταστήσουμε, γιατί είναι πιο ακριβές από το ίδιο το εργαλείο που έχουμε αγοράσει. Ας πούμε το τρυπάνι, το Bosch. Θα σας δείξω λοιπόν πως με ένα πολύ εύκολο τρόπο μπορούμε να το ξανακάνουμε λειτουργικό αυτό το τρυπάνι. Λοιπόν, καταρχήν εδώ έχει μια ταπούλα, την αφαιρούμε και βάζουν οι εταιρείες συνήθως για να μην μπορείς να το ανοίξεις. Και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να δούμε βήμα βήμα πως μπορούμε να φτιάξουμε την μπαταρία. Λοιπόν, ωραία. Ξεκινάμε και ξεβιδώνουμε τις 4 βίδες. Αφαιρούμε τα φτάκια, τα ελάσματα, αφαιρούμε όλη την μπαταρία. Λοιπόν, από αυτήν εδώ λοιπόν το μόνο που θα κρατήσουμε είναι η μπαταρία αυτή εδώ. Το γιατί θα το δούμε αμέσως τώρα, γιατί θα μας χρησιμεύσει ως στήριγμα. Κόβουμε τα περιττά καλώδια. Κόβουμε από κάτω το σύνδεσμο και σιγά σιγά ξεκινάμε. Λοιπόν, η μπαταρία εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, μέσα έχει ένα συν και ένα πλην. Αν και μας δείχνει και από μόνη της πως πάει, αντίστοιχα θα κολλήσουμε και εμείς το ίδιο. Πολύ προσεκτικά τώρα περιμένουμε να ζεσταθεί και λίγο το κολλητήρι μας. Πολύ προσεκτικά τώρα, για να μην το καταστρέψουμε, θα καθαρίσουμε τις παλιές κολλήσεις. Για να φύγουν από μέσα και τα παλιά καλώδια.
Ωραία, ξεκινάμε. Ωραία. Να σε πιάσει και μια βροχούλα τώρα. Λοιπόν, καθαρίζοντας. Ωραία, βγάζουμε την κόλληση. Αφήνουμε λίγο από την παλιά. Πολύ ωραία, πάει και αυτό το καλώδιο. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε κόλληση στο καλώδιο για να μας κολλήσει πολύ πιο εύκολα. Ωραία. Το κολλάμε και από την άλλη πλευρά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα το καλούπι. Μας έχει απομείνει. Θα το ανοίξουμε μία τρύπα. Στην πίσω πλευρά προσεκτικά μην το καταστρέψουμε. Να βάλουμε τη θερμοκόλληση να ζεσταίνεται. Λοιπόν, τώρα θα περάσουμε το καλώδιο από την πίσω πλευρά. Εδώ τώρα στη μέσα πλευρά θα βάλουμε
αυτό αφήσαμε την μπαταρία, γιατί εδώ τώρα θα βάλουμε θερμοκόλληση περιμετρικά για να συγκρατάει τις επαφές. Περιμένοντας λίγο βέβαια να ζεσταθεί και θερμοκόλληση, γιατί δεν την είχα βάλει προς. Να σας πω ότι είναι ένα καλό κολπάκι που και εγώ το είδα κάπου σε κάποιο βιντεάκι, γιατί η συγκεκριμένη μπαταρία κοστίζει γύρω στα 50 ευρώ και το τρυπάνι μας κάνει 60. Αν δείτε και εδώ, και αυτό και το τρυπάνι τώρα αυτή τη στιγμή με αυτόν τον τρόπο δουλεύει. Μου είχαν χαλάσει όλες οι μπαταρίες, είδα το βιντεάκι αυτό, πήρα την ιδέα και ξεκίνησα σιγά σιγά να την κάνω και όντως πέτυχε. Είναι σημαντικό βέβαια να προσέχουμε να είναι στερεωμένο πολύ καλά, γιατί βάζοντάς το και σπρώχνοντάς το προς το τρυπάνι προς τα μέσα μπορεί να ξεκολλήσουν οι επαφές και να μας χαλάσει. Ζεσταίνεται τώρα σιγά σιγά. Κακώς βέβαια δεν το βάλα πιο νωρίς, αλλά δεν πειράζει. Το αποτέλεσμα μετράει. Άντε βρε. Θα σου βγάλουμε το κολλητήριο, να το έχουμε άδικα στην πρίζα. Ωραία, ξεκινάμε και την κόλληση. Μπράβο. Πολύ ωραία. Να βάλουμε στη θέση τους τα αυτάκια και τα ελάσματα. Για να δούμε σιγά σιγά τι κάναμε. Τραβάμε προσεκτικά.
Ωραία. Να βάλουμε τις βίδες γρήγορα. Ωραία. Λοιπόν, να φτιάξουμε τώρα εδώ τις επαφές προσωρινά και τα κορκοδιλάκια θα τα βάλουμε αργότερα να μην καθυστερούμε. Πολύ ωραία. Βέβαια σημαντικό είναι εδώ στην έξοδο του καλουδίου βάζουμε λίγο σιλικόνι για να μην πηγαίνει μέσα έξω το καλώδιο και μας ξεκολλήσει από τις επαφές. Η θερμοσιλικόνη είναι ένα πολύ καλό συστατικό, γρήγορο και εύκολο στη χρήση του. Για να το δοκιμάσουμε τώρα. Εδώ είναι και ένα τροφοδοτικό που το έχω φτιάξει εγώ ίδιος. Λοιπόν, για να δούμε τώρα και τη δοκιμή μας. Αυτός είναι λοιπόν ένας πολύ εύκολος και γρήγορος τρόπος, σε μερικά λεπτά όπως είδατε. Έχουμε φτιάξει μια πολύ ωραία πατεντούλα και το τρυπάνι μας πάλι είναι χρήσιμο. Αυτά για την ώρα, θα τα ξαναπούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας.